Κυρίες και κύριοι, σας μεταδίδουμε ένα πρόγραμμα πολύ special με πολλά αχ και βαχ. Κούλα μ' ακούς, πολύ κολόπεδο Κυριάκος. Βασικά ακούτε το σώμα το πολύ σούπερ να λέει. Έπιπλα, κρεβατοκάμαρες, τραπεζαρίες, σαλόνια στη Λεωφόρο Αλεξάνδρα στο 508, στο πρώτο πάτωμα. Ήδη υγιεινής, ενεργούμε για σας πριν από σας. Αυτόματα καζανάκια με το χέρι 6.500. Κούλα μ' ακούς, πολύ κολόπεδο Κυριάκος. Οικόπεδα και ακροτεμάχια στην Κερατέα. Τηλέφωνο 638 4722. Αυτόματες κατσαρόλες ταχύτητος. Κατσαρόλες σύφιλερ. Νοικοκυρές σύφιλερ. Φτιάχνουν φαγητό και με χωρίς φαγητό. Τι λέω μαλάκας τώρα. Συνέχισε. Πιτσαρία Ιταλιάνα στο Παγκράτη. Πίτσα καπριτσιόζα, πίτσα ρουφιανόζα. Δεν μου λες ρε Στάθη, γιατί φτιάχνουν τόσες πίτσες ρε? Γιατί ο καθένας έχει τις πίτσες του το χαβά. Μοτοσυκλέτες, μοτοσακό, σκούτερ, Αλαγιάννη στα Ηλίσια. Γραφείο Κηδιών, το γρήγορο φτιάρι. Άμα θελήσετε να πεθάνετε, μην ξεχάσετε να μας πάρετε τηλέφωνο. Εμείς θα σας τάψουμε. Σε περίπτωση αναστάσεως το φέρετρο επιστρέφεται. Κούλα μ' ακούς, πολύ κολόπεδο Κυριάκος. Κλείστο γιατί θα το σπάσω. Έλα μωρέ Κυριάκο, είσαι πολύ παιδί. Μα είναι δυνατόν να δίνεις τώρα σημασία στον αγαθό το Στάθη? Τι αγαθός ρε Κούλα που με έχει κάνει ρεζίλη σε όλη την καστέλα. Γιατί μόνο εσένα λένε Κυριάκο? Κυριάκος της Κούλας είμαι μόνο εγώ. Μην να κατεβαίνω και στο γήπεδο και να μου φωνάζουν από τις κερκίδες Κυριάκο ο Στάθης. Κυριάκο, πειράζει που είμαι και μεγάλη φίρμα. Όχι, δεν πειράζει. Το σπάσω, δεν μου γλιτώνει. Ωραία, θα το σπάσω.